που είχαν σχέση με το φαγητό. Ναι. Ακούσαμε τα άλλα που είχαν σχέση με την Ξανθιά τη Φαλακρή. Ναι, την Ξανθιά τη Φαλακρή. Μετά βγάλαμε τους τιμοκαταλόγους εχθές και τα λοιπά. Και σήμερα, κυρίες και κύριοι, έχουμε καινούριο. Σύμφωνα, δείτε το ρεπορτάζ, έχουν και άλλους κώδικους. Τα χτυπήματα στα χέρια είναι μανικιούρ, στα πόδια είναι πεντικιούρ και στο πρόσωπο μπότοξ. Οι τιμές, Εμίλια, για ένα special ξυλοδαρμό. Special και special. Ναι, για το μανικιούρ, μπότοξ, τι άλλο είπε. Ακούστε πώς συνεννοούνται. Μπήκαμε στη διαδικασία, τα λαγωνικά του Ράδερ, τα δημοσιογραφικά. Έχουμε πάλι με τα μηχανήματα. Ναι, ρε, καταγράψαμε. Βρήκαμε, εμείς μπαίνουμε στο παρελθόν στις τηλεφωνικές συνομιλίες και μπορούμε να κλέψουμε συνομιλία που έγινε στο παρελθόν. Είμαστε το εδώ μιλάμε με τον Elvis Presley, πλάκα μου κάνεις τώρα. Αυτό να μου πεις, εδώ Elvis Presley είμαστε. Έχουμε μια συνομιλία των μπράβων με αυτούς εδώ τους κωδικούς. Ναι. Έλα, εγώ είμαι. Για πες. Ετοιμάστηκες για το Botox? Όχι ακόμα, τώρα ετοιμάζω τη βαφή. Τι βαφή? Ξανθός Αντρέ νούμερο 32. Δεν θα του κάνουμε extensions τελικά? Δεν μας παίρνει, έχει λεπτή τρίχα και κάνει ψαλίδα. Μαλακτικό δοκίμασες? Είχα ένα έτοιμο, αλλά έχει άρωμα καρύδας και με χαλάει. Εγώ λέω να του κάνουμε πρώτα ένα μανικιούρ. Έχει ευαίσθητα νυχάκια και φοβάμαι μη σπάσουνε. Βάλ του σκληρητικό, μωρέ. Άσε, γιατί μετά δεν θα κάτσει το μανόν. Και η πλαστική πότε θα γίνει? Κοίτα, πρώτα θα του δώσουμε μία κρέμα νυχτός για να στρώσει επιδερμίδα και μετά θα του κάνω και μία μάσκα προσώπου με αγκουράκι και τζοτζομπά. Τζοτζομπά? Τζοτζομπά. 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 Τζοτζομπά, Τζοτζομπά. Πολύ μοβόρος είσαι, μωρά, αδερφάκι μου. Σιγά, εδώ σκεφτόμουν να του ξεκινήσω τη θεραπεία με την hydroliftractive fondant του jour Naum. Καλά, μην το παρακάνουμε και μια εξτραλίφη που αλλεργζικ πιστεύω θα έκανε τη δουλειά μας. Με peeling ή χωρίς? Χωρίς, ρε εσύ, βάλε απλά μια αντιρρητιδική. Καλά τα λες, αυτό θα κάνω. Έγινε, à tout à l'heure. Je t'adore. Je m'en fous. Ρε τους μαφιόζους. Εδώ το ελληνικό κύκλωμα. Τζοτζομπά. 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 Θα του κάνουμε κακό του ανθρώπου. Τζοτζομπά. Ένα μάνκο. Τζοτζομπά. Τι ωραία που περνάμε σήμερα στο λοιπόν. Αχ, ωραία είναι. Στο νούμερο 7, μάλλον άστο